και των λαμπρών και πολύχρυσων θρόνων φύλακε. Αυτούς ως πρεσβύτερους ο ίδιος ο Άναξ Ξέρξης, βασιλιάς Δαριογέννητος, επέλεξε την επικράτεια να εγκαθίσουμε κάτω από τούτη την αρχαία στέγη με φροντίδα και σύνεση σκέψης ας κάνουμε. Η ανάγκη το καλή. Πόληψη. Μήτε και οι άνδρες δίχως χρήμα λαμποκοπούν. Όσοι κι αν έχουν δύναμη. Ω πολιτείες της Ασίας, τη γη απάκρη σάκρη. Ω χώρα Περσική και του πλούτου σπουδαίο λιμάνι, πως μένα και μόνο χτύπημα κατέρευσε η τρανή ευσυχία και των Περσών το άνθος κοίται συνθλιμμένο. Βαρύ είναι πρώτος το κακό να αναγγέλεις, όμως κι ανάγκη είναι να ξεδιπλώσω τα πάθη όλα. Γιατί, Πέρσες, χάθηκε όλος ο στρατός των βαρβάρων! Μαύρο κακό! Μαύρο το φανέρωτο κι οδυνηρό! Μην είστε Πέρσες! Ποιον φωνά ακούγοντα! Ναι, γιατί τα πάντα εκείνα έχουν συντελεστεί κι εγώ ανέλπιστα του γυρισμού το φέγγος βλέπω! Πόσο μ' άφησε ο καιρός να μακροημερεύσω για να ακούσω γέροντα στην απέλπιδη συμφορά. Κι ήμουν παρόν. Λόγια ακουστά δεν είναι απάλους. Και τι μπορώ να σας πω, Πέρσες. Εκεί πως ήρθε το κακό. Όταν το θύματε αφήγατε πληθυτοξότες καθελογής απ' της Ασίας στη γη για την Ελλάδα χώρα εχθρική. Τη Σαλαμίνα στα ακρογιάλια και οι γυροτόποι είναι γεμάτοι από νεκρούς. Αυτός που μοναχός του τον πιο πολύ πόνο στους εχθρούς προκάλεσε, με ένδοξο θάνατο χάθηκε. Για το τέλος των αρχόντων αυτά στη μνήμη κράτησα και από όσα πολλά μας βρήκαν λίγα, αναγγέλω δεινά. Αυτές που ακούω είναι οι πιο μεγάλες συμφορές. Όνειδος για τους Πέρσες και θρύνου βογγυτά. Όρισαν ολοκάθαρα. Πρώτα το δεξί κέρας καλοσύνταχτο είχε το προβάδισμα και στο κατόπι του ερχόταν όλος ο στόλος. Κι άκουγες μαζί του δυνατή μια φωνή. Ω, παιδες Ελλήνων! Είτε ελευθερούτε πατρίδα, ελευθερούτε δε παιδάς, γυναίκας, θεών τε πατρών έδι, θήκαστε προγόνων, νυν υπερπάντων ογών. Μα τότε και από εμάς η περσική γλώσσα βοή τους αντέταξε. Κι άλλο καιρό δεν είχαμε για δισταγμό. Τα ναυάγια τις ράχες μας τσάκιζαν. Οι μογιές και μαζί θρύνοι σκέπαζαν έως πέρα το αλμυρό πέλαγος. Ώσπου το μάτι της μαύρης νύχτας τα σκοτίνιασε. Μα το κακόν το πλήθος και 10 μέρες στη σειρά σου μιλούσα. Δεν θα μπορούσα ολάκερα να ιστορίσω. Έκαν τα τρεις καράβια. Καράβια δεν είναι. Καράβια δεν είναι πια. Πιστή των Περσών και της νιώτης μου σύντροφη, γέροντες Πέρσες, τι πόνος πονά την πόλη. Στενάζει και κλαίει η χώρα και σκίζεται. Τρέμω που βλέπω τη γυναίκα μου δίπλα και δίπλα της εσείς. Στον τάφο μου με ξόρκια με κράζεται. Όμως από τον άδειδρομος ανοιχτός
δεν υπάρχει. Και οι θεοί του κόσμου, και οι θεοί του κάτω κόσμου είναι αλλιώς. Τους αρέσει μάλλον να κρατούν παρά να αφήνουν τους νεκρούς. Την κυριαρχία μου όμως. Δυστυχώς, εγώ που τέτοια μοίρα στη γερή με χτύπησε. Εγώ δυνατό! Στα μάτια σου το δάκρυ ποτάμι να κυλά! Ποτάμι από τα μάτια το δάκρυ μου κυλά! Να τη λαλεί η κραυγή σου στη δική μου την κραυγή! Με θρύνουσε μπα στο παλάτι! Για το